Hello mates! Σήμερα θα φάμε φοβερή πίτσα στο Φόρνα Βόλτα. Νικολάρα! Τι κάνουμε, καλησπέρα. Θα μας φτιάξει ένα ναπολιτάνικη πίτσα, μας είναι τα μυαλά. Κάνω μια πεπέρονι. Ό,τι θέλει ο μάστορας. Ξεκινάμε με σκορδοψωμάρα σοβαρή. Cheers! Λοιπόν, μπορεί να σας φαίνεται απλό, αλλά θέλει μαεστρία για να φτιάξει ένα καλό σκορδόψωμο. Το σκόρδο δεν βαράει στον ουρανίσκο και είναι όλα ισορροπημένα. Συνεχίζουμε με πίτσα πεπερόνι. Αυτό εδώ, mates, λέγεται Leopard Skin. Έτσι είναι η σωστή πίτσα. Και κοιτάξτε εδώ και η ψέλωση που έχει παίξει ο μάστορας. Για να δούμε τι θα δούμε τώρα. Να βγω. Αφρός. Αν σου αρέσει το πικάντικο, πρέπει οπωσδήποτε να το δοκιμάσεις. Έχει και μέλι τσίλι μέσα. Είναι ανάρπαστο. Το φέρει τρομερό, Δεν σας αρέσει το ζυμάρι πώς είναι. Τέλειο. Γενικά, αν ξέρετε, πικάντικα δεν τρώω εγώ. Αλλά αυτή εδώ μου τη διπλώσω τώρα όπως είναι γιατί πάω όλοι. Να μυρίζει ο τόπος μανιτάρι τώρα, έτσι. Πώς φαίνεται. Εντάξει. Τα μανιτάρια φοβερά, η ζύμη μας στη φωτή. 70% υγρασία. Φαίνεται. Να σου πω, μια και σε έχω εδώ τώρα. Πόσες μέρες ορίμανση είναι το ζυμάρι. Ξεκινάω, κάνω ένα πούλις, το κάνω αργή ορίμανση 2 μέρες μέσα στο ψυγείο. Την τρίτη μέρα κάνω το ζυμάρι μου και το αφήνω άλλη μια μέρα. Σύνολο 72 ώρες minimum ορίμανση. Να ξέρεις, φαίνεται το κόπος στη ζύμη. Πάντως τέτοιο μανιτάρι mates δεν έχω ξανά τα φάει. Φοβερά τα αλμυρά, αλλά τώρα πρέπει να δοκιμάσουμε και το γλυκό. Είσαι έτοιμος γι' αυτό? Και είναι έρωτες. Εδώ mates έχουμε μασκαρπόνε και πραλίνα λευκή και γάλακτος. Cheers! Ναι, και τις πραλίνες έχει προσέξει ο άνθρωπος. Και το καλό με το μασκαρπόνε είναι ότι τρως και δεν σε λιγώνει. Τι να πω, ένα πράγμα έχω να πω μόνο. Η καλή πιτσαρία φαίνεται από το ζυμάρι. Και ό,τι έφαγα σήμερα εδώ ήταν άπος!